Η Pizza Fan ιδρύθηκε το 1996 από τον Κώστα τον Αντάρα, ο οποίος είχε σαν όραμά του να δημιουργήσει μια ελληνική αλυσίδα πίτσας με γεύσεις οι οποίες θα αγαπούσαν όλοι. Και στηρίχθηκε σε μια απλή ιδέα, την καθημερινή έρευνα για τις γευστικές προτιμήσεις των πελατών. Και σήμερα, μετά από 1 εκατομμύριο έρευνες που έχουν διεξαχθεί στους πελάτες μας, έχει καταφέρει να παράγει προϊόντα τα οποία η γεύση έχει αγαπηθεί στους περισσότερους Έλληνες. Θέλετε να μας πείτε ποιο είναι το πιο δημοφιλές προϊόν της Pizza Fan? Μία από τις πιο αγαπημένες πίτσες των πελατών μας είναι η παραδοσιακή, όπου περιέχει τα πιο δημοφιλή υλικά μας, όπως ζαμπόν, μπέικον, μανιτάρια και πιπεριά, και φυσικά αποτελεί μία πλήρη και ισορροπημένη διατροφικά πρόταση. Και τι υλικά χρησιμοποιούνται γενικά στις πίτσες σας? Τα υλικά μας ελέγχονται καθημερινά από το τμήμα ποιοτικού ελέγχου και είναι πάντα φρέσκα και αγνά από μεγάλες πιστοποιημένες εταιρείες για να πληρούν όλα τα ποιοτικά χαρακτηριστικά που απαιτούνται. Να σας πω χαρακτηριστικά ότι η σάλτσα μας παρασκευάζεται από φρέσκες ελληνικές ντομάτες, τα τυριά μας είναι φυσικής ορίμανσης, τα αλαντικά είναι από τον Ιφαντή και βέβαια τα λιχανικά μας τα προμηθευόμαστε σε καθημερινή βάση φρέσκα. Τέλος, τα ζυμάρια μας ανοίγονται και οριμάζουν σε καθημερινή βάση στα καταστήματά μας και για να προσφέρουμε πάντα φρεσκοψημένο και λαχταριστό προϊόν. Και τι είναι αυτό το οποίο κάνει ξεχωριστή την Pizza Fan? Η Pizza Fan είναι μια καθαρά ελληνική εταιρεία που όλα τα προϊόντα έχουν κορυφαία ποιότητα. Αυτή τη στιγμή όλα μας τα καταστήματα είναι πιστοποιημένα με HACCP και ακολουθούν τη διαδικασία ελέγχου ποιότητας σε όλα τα στάδια. Από την επεξεργασία και την πρώτη ύλη αλλά και το τελικό προϊόν. Η Pizza Fan είναι η μοναδική ελληνική αλυσίδα πίτσας όπου έχει δική της πειραματική κουζίνα, έχει μια ομάδα εξειδικευμένων συνεργατών και βελτιώνει και αναπτύσσει νέες προτάσεις για όλα τα νέα προϊόντα.